Φίλοι του καναλιού, καλησπέρα. Κάνουμε αυτό το βίντεο να σας δείξουμε λίγο το συγκεκριμένο μπουφάν Nordcoat Adventure Evo του 24. Το συγκεκριμένο μπουφάν το αγόρασα χθες. Ακόμα έχει και αυτά εδώ τα οποία δεν τα έχω βγάλει. Λοιπόν, το οποίο κάτι λέει για τα προστατευτικά, έχει 2 χρόνια εγγύηση από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, το συγκεκριμένο μπουφάν έρχεται στην τιμή των 219 ευρώ. Δίπλα ακριβώς είναι το ίδιο μπουφάν, αλλά σε πιο παλιό μοντέλο. Είναι το Nordcoat Adventure, όχι το 24, βέβαια αυτό αγοράστηκε ή το 22 ή το 23. Το έχει, αυτός που κρατάει την κάμερα, έχει δοκιμαστεί κανένα χρόνο, θα μας πει εντυπώσεις σε λίγο. Εγώ δεν το έχω φορέσει ακόμα, οπότε αυτά που θα σας πω είναι μόνο από αυτά που το έχω δει σαν ποιότητα κατασκευής και όσο μπορώ να κρίνω. Δείτε το και φορεμένο. Αυτό είναι το μπουφάν. Εγώ τώρα σκεφτείτε φοράω large, είμαι ένα 84 και 85 κιλά. Έχει προστατευτικά στον αγκώνα, στους ώμους και στην πλάτη. Ρίξει μια πουνιά να δω, Σκληρό. Το συγκεκριμένο τζάκετ είναι 4 εποχών και το δίπλα. Έχει αποσπόμενη επένδυση και αποσπόμενο το αδιάβροχο. Δηλαδή μπορείς να κρατήσεις ουσιαστικά το αδιάβροχο με την καλοκαιρινή του εκδοχή ή να το αφαιρέσεις εντελώς. Τα τζάκετ και τα δύο έχουν αγοραστεί εδώ από τα Γιάννενα, από το Only Moto. Στηρίζουμε τοπική κοινωνία όσο μπορούμε. Οι συνολικές τσέπες του μπουφάν, αν τις μέτρησα και εγώ, γιατί έχει πάρα πολλές, είναι 9. Έχει μία διπλή εδώ, η οποία είναι και από τα πλάγια, αλλά ανοίγει. Εν τω μεταξύ τα scratch είναι πάρα πολύ σκληρά, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να ανοίξουν για κανένα λόγο. 1, 2, 3, 4, 5 αυτή η μικρούλα. Έχει και μέσα 6, για να δούμε αν έχεις iPhone. Το παίρνει άνετα. 6, 7, αυτή εδώ είναι μεγάλη. Δεν ξέρω τι βάζει τώρα εδώ μέσα. 8, έχει εδώ πίσω, ίσως για να βάλει κάτι ο συνεπιβάτης, τώρα δεν ξέρω. Και μπορείς να βάλεις ίσως, και έχει και άλλη μία εδώ, 9. Εντάξει, είναι αρκετά πάρα πολλές. Δύο τα μπουφάν είναι αρκετά βαριά. Νομίζω ότι αυτό είναι ελαφρώς πιο βαρύ. Αν μπορώ τώρα έτσι να τα καταλάβω. Τώρα, οι βασικές διαφορές και των δύο, μην φαντάζεστε ότι θα δούμε τεράστιες διαφορές. Είναι ότι ουσιαστικά όταν το καλοκαίρι και χωρίς την επένδυση θα θέλουμε, ενώ καβαλάμε τη μηχανή, να βάλουμε το διάτριτο, μπαίνει πολύ πιο εύκολα, δηλαδή κατευθείαν το πιάνει γιατί είναι μαγνητικό. Ενώ σε αυτό εδώ ανοίγουμε πάλι το φερμουάρ, απλά ίσως χρειαστεί να το ψάξουμε λίγο το κουμπάκι. Εντάξει, είναι πολύ εύκολο όντως, δηλαδή άμα το δείτε, κατευθείαν πιάνει, δεν χρειάζεται καν να σταματήσεις. Άλλη διαφορά βλέπω ότι ίσως σε αυτό εδώ μπορούμε να πληρώνουμε και στα διόδια αν βάλουμε την καρτούλα μας, ενώ σε αυτό εδώ δεν έχει αυτό τέλος πάντων το ζελοφάν. Χάρη, εσύ που το έχεις βάλει, έχεις να μας πεις καμιά άλλη διαφορά? Άλλη διαφορά, βασική διαφορά δεν νομίζω ότι υπάρχει. Απλά εντάξει, το δικό μου έχει 2 θικούλες εδώ για να βάζεις τα κλειδιά σου, ναι, της μηχανής. Ναι. Κάτι τα άλλα ίδιο μπουφάν, πολύ καλή επένδυση, αδιάβροχη επένδυση από μέσα, πολύ ζεστό, το έχουμε δοκιμάσει και σε αρκετό κρύο. Φερμουάρ για να ενωθεί με το κατάλληλο παντελόνι. Θήκη από πίσω, υπάρχει και στα δύο τα μπουφάν. Μεγάλη θήκη, είτε για να βάζεις τα γάντια σου, είτε ο συνοδοιπόρος σου να βάλει ένα τάμπλετ, ένα κινητό ή οτιδήποτε για να το έχει εύκαιρο. Ανοίγματα εδώ στις άκρες, τα προστατευτικά του, αεραγωγή και πίσω. Ισχύει και για τα δύο. Μπορεί να μαζευτεί τελείως και να κρυφτεί εδώ από κάτω, ούτως ώστε να έχουμε
καλύτερη εξαγωγή του θερμού αέρα μέσα του σώμα μας. Χάρη, πες μας και σε λίγο δύο λόγια στην τελευταία βόλτα μας που φάγαμε αρκετή βροχή. Πώς το αισθάνθηκες το μπουφάν, αν μπήκε νερό μέσα? Καταρχήν ξεκινάμε από τα βασικά. Δεν ξεκινάμε βόλτα χωρίς αδιάβροχο όπως έκανα εγώ. Δεύτερον, δόξα τω Θεώ με το συγκεκριμένο το μπουφάν, από τη μέση και πάνω και σε όλη την έκταση των χεριών μέχρι εκεί που έφτανε το μπουφάν, δεν πέρασε ούτε σταγόνα. Και εννοείται από κρύο, γιατί έτρωγα για αρκετή ώρα βροχή, από κρύο δεν κατάλαβα τίποτα. Οπότε είναι ιδανικό για τέτοιες καταστάσεις. Θα το πρότεινες στο μπουφάν? Το προτείνω ανεπιφύλακτα, γιατί είναι και καλής ποιότητας και value for money και 4 εποχών. Βέβαια πάντα αδιάβροχο, έτσι. Όσο καλό και να είναι το μπουφάν, πάντα αδιάβροχο. Και το έχω χρησιμοποιήσει και χωρίς την εσωτερική επένδυση. Επίσης δεν κατάλαβα από κρύο, γιατί είχα ανέβει σε χαμηλές θερμοκρασίες. Επίσης ζεστό και χωρίς την επένδυση. Εννοείται πιο ελαφρύ χωρίς την επένδυση, αλλά καταλαβαίνεις ότι έχεις ένα πολύ καλό και στιβαρό μπουφάν, ότι θα σε κρατήσει σε κάθε θερμοκρασία. Πιστεύω ότι αξίζει να το δείτε σίγουρα. Και τώρα για πες μας, ποιο θα αγόραζες, αυτό ή αυτό? Με κλειστά μάτια θα πήγαινα εδώ. Εσύ μπουφανάκι μου μην ακούς, καλό είσαι κι εσύ. Η γενική εντύπωση που μου έχει αφήσει το μπουφάν είναι πάρα πολύ θετική. Θεωρώ ότι πολύ δύσκολα θα καταλάβεις κρύο. Εμένα γενικά το προηγούμενο μπουφάν μου ήταν ένα Beric, το οποίο είναι σίγουρα δεκαετίας, μη πω 15ετίας. Και σίγουρα δεν έχει ούτε της ίδιας ποιότητας ύφασμα, ούτε επένδυση. Με εκείνο ακόμα και στους 0 βαθμούς που έχω ταξιδέψει δεν έβαζε κρύο. Τώρα φαντάζομαι αυτό με την ποιότητα κατασκευής θα είναι σίγουρα πολύ καλύτερο. Αυτά στο συγκεκριμένο βίντεο και ελπίζω να τα πούμε και σε επόμενο. 3, 2, 1, πάμε. Να σου πω πόσες τσέπες έχει, για κάτσε λίγο. Τι να μετρήσεις τώρα, μαλάκα, έχει 100 τσέπες. Τι να πω ρε μαλάκα, το χάνω. Ρε μαλάκα, η εσωτερική θερμική επένδυση και διάβροχη, αυτό πες. Ωραία, πες, πάμε πάλι. Τι να πω, ποιος θα πει τώρα? Λοιπόν, μαλάκα πρέπει να κόψω αυτά τα λοιπόν. Φόρα το λίγο, Δεν γίνεται αυτά τα λοιπόν, πρέπει να τα κόψω. Τι άλλο να πω? Νομίζω μας κάλυψες. Όχι, να πούμε και τίποτα άλλο.